πνευματικής αμέλειας. Ήταν ένα ατύχημα μιας πανικόβλητης θείας. Ο Άκης άφησε μια βαθιά ανάσα ανακούφισης, νιώθοντας τα γόνατά του να λυγίζουν. «Σας τα έλεγα», ψιθύρισε. Ο Σάββας ωστόσο δεν έχασε την ευκαιρία. «Μπράβο στην Μπέλα που τα ομολόγησε όλα. Και ντροπή δική σου, Άκη, που δεν παραδέχεσαι ότι εσύ είσαι ο κύριος υπέτειος. Αν ήσουν μέσα και πρόσεχες το μωρό, η Μπέλα δεν θα είχε χρειαστεί να μπει σαν τον κλέφτη». «Έλα ρε Σάββα, φτάνει», τον σταμάτησε η Λιδία, αν και βαθιά μέσα της ήξερε πως ο άντρας της είχε ένα δίκιο. Η βραδιά τελείωσε με όλους εξαντλημένους. Ο Άκης αποχώρησε τρέχοντας, σχεδόν κλαίγοντας, παίρνοντας τα μακαρόν του μαζί. Ο Βαγγέλης άνοιξε τελικά μια μπύρα, η Χαρούλα έβαλε στο τραπέζι τις περίφημες φακές, που τώρα κανείς δεν είχε το κουράγιο να αρνηθεί, και η οικογένεια βρέθηκε πάλι γύρω από το ίδιο τραπέζι. Η Λιδία κοίταξε τον Σάββα, τον πατέρα της, τα παιδιά και τα αδέρφια της. Είχε προσπαθήσει να είναι το τέλειο ζεν πρότυπο. Είχε προσπαθήσει να ξεφύγει από το DNA των Χαμπέων. Αλλά κοιτάζοντας αυτό το υπέροχο, θορυβώδες, χαοτικό τσίρκο που αποκαλούσε οικογένεια, συνειδητοποίησε κάτι. Σε αυτό το σόι, οι φωνές δεν ήταν σημάδι θυμού. Ήταν ο δικός τους, ιδιαίτερος, εκοφαντικός τρόπος να λένε «σ' αγαπώ». Και αν αυτό την έκανε να μοιάζει με τον πατέρα της, ίσως τελικά να μην ήταν και τόσο κακό. Κεφαλάιο 1. Η ρογμή στον χρόνο. Ο Μενέλαος στάθηκε ακίνητος, παρατηρώντας την αργή εισβολή του νερού. Η λάσπη, σαν ένα ζωντανό ον, έρπε στον κήπο της Κηφισιάς, καταπίνοντας τα λουλούδια που η Αλεξάνδρα είχε φροντίσει με τόση ευλάβεια. Ο αέρας ήταν βαρύς, γεμάτος με τη μυρωδιά του βρεγμένου χώματος και του παλιού, σαπισμένου ξύλου που έβγαινε από τα έγκατα της αποθήκης. Εκεί, πίσω από εκείνη την πόρτα, δεν υπήρχαν απλώς αναμνήσεις, υπήρχαν αποδείξεις. Έγγραφα που θα μπορούσαν να γκρεμίσουν το οικοδόμημα της ζωής τους. Μια ζωή χτισμένη πάνω σε ψέματα και υποσχέσεις που ποτέ δεν τηρήθηκαν. «Μενέλαε». Η φωνή της Αλεξάνδρας ακούστηκε πίσω του. Ήταν ψυχρή, κοφτή, όπως το ατσάλι που κρύβεται κάτω από το βελούδο. Εκείνη δεν κοίταξε τη λάσπη. Κοίταξε τον άντρα της, αναζητώντας στα μάτια του εκείνη την παλιά, χαμένη αθωότητα που είχε χαθεί εδώ και δεκαετίες. «Το νερό έφτασε στα θεμέλια, Αλεξάνδρα», είπε εκείνος, χωρίς να γυρίσει. «Το νερό έφτασε στα θεμέλια εδώ και καιρό, Μενέλαε. Απλώς τώρα αποφάσισε να γίνει ορατό». Η Αλεξάνδρα πέρασε δίπλα του. Το βήμα της ήταν σταθερό, παρά την ηλικία της. Στα χέρια της κρατούσε ένα μικρό, ξύλινο κουτί, το σύμβολο μιας εποχής που κανένας από τους δυο τους δεν τολμούσε να αναφέρει. Η σταδιακή αποσύνθεση. Η οικογένεια των Μενέλαων δεν ήταν ποτέ αυτό που έδειχνε στις κοινωνικές εκδηλώσεις της. Αθήνας. Κάτω από την επιφάνεια του πλούτου και της ευγένειας, υπήρχε μια διαρκής προσπάθεια να κρατηθούν οι ισορροπίες. Ο Σάββας, ο πρωτότοκος. Πάντα ο άνθρωπος των πράξεων, ο άνθρωπος που διόρθωνε τις ζημίες. Η Λιδία και η Αντωνία, οι νύφες,
εγκλωβισμένες σε ένα παιχνίδι που δεν καταλάβαιναν καν τους κανόνες του. Όσο το νερό συνέχιζε να διαβρώνει το σπίτι, η ένταση στο εσωτερικό του μεγάλωνε. Δεν ήταν μόνο μια φυσική καταστροφή. Ήταν μια ηθική διάβρωση που είχε φτάσει στο απροχώρητο. Η Αλεξάνδρα ήξερε. Ήξερε τι υπήρχε στην αποθήκη. Ήξερε τι υπήρχε στο ξύλινο κουτί. Και το πιο σημαντικό, ήξερε ότι ο Μενέλαος δεν θα μπορούσε πια να το καλύψει. Σημείωση του συγγραφέα. Αυτή είναι η αρχή της μεγάλης αφήγησης. Θα συνεχίσουμε με την ανάλυση των χαρακτήρων, τα μυστικά του παρελθόντος και τη σταδιακή αποκάλυψη της αλήθειας που θα οδηγήσει στην τελική ρήξη. Το βάρος της έπαυλης. Κεφάλαιο 1. Η σκόνη της νύχτας. Η νύχτα στην Αθήνα δεν ησυχάζει ποτέ. Για την Αλεξάνδρα, όμως, η νύχτα δεν ήταν παρά ένα πέρασμα από το χάος του μαγαζιού στο ψυχρό καταφύγιο του σπιτιού της. Μπήκε μέσα σαν σκόνη, αθόρυβα, με τις αισθήσεις της να είναι ακόμα τεταμένες από τον θόρυβο της ημέρας. Η φωτούλα την περίμενε, η γνώριμη σκιά της μέσα στο ημίφος του καθιστικού. Πάλι τα ίδια, Αλεξάνδρα, ψιθύρισε η φωτούλα. 4 το πρωί. Πώς αντέχεις? Η Αλεξάνδρα δεν απάντησε αμέσως. Άφησε την τσάντα της στον καναπέ και έπεσε πάνω του, νιώθοντας κάθε μιμική ίνα του σώματός της να διαμαρτύρεται. Η κούραση δεν ήταν μόνο σωματική. Ήταν το βάρος των αποφάσεων που έπρεπε να πάρει, το βάρος της μητρότητας και η αναπάντεχη εισβολή του κριτίκαρου στη ζωή της. Ο κριτίκαρος, σκέφτηκε, και ένα ρίγος τη διέτρεξε. Πώς επιτρέπω στον εαυτό μου να τον ανέχομαι, πώς επιτρέπω στη μοίρα να παίζει τέτοια παιχνίδια. Κεφάλαιο 2. Η ανατροπή της μοίρας. Το επόμενο πρωί, ο ήλιος μπήκε στο σπίτι αμήλικτος, φωτίζοντας κάθε γωνιά που η Αλεξάνδρα ήθελε να κρατήσει κρυφή. Ο κριτίκαρος ήταν εκεί, μια παρουσία που έμοιαζε να γεμίζει τον χώρο με μια ενέργεια που δεν τέριαζε με την ηρεμία που αναζητούσε. Η συζήτηση για τον γάμο της Αντωνίας και τις ίντριγκες του Μάνθου ήταν η αφορμή για να εκραγεί, ένταση που συσσωρευόταν. Εβδομάδες τώρα. Η Αλεξάνδρα, μια γυναίκα που δεν άφηνε τίποτα στην τύχη, ένιωθε ότι ο έλεγχος γλιστρούσε μέσα από τα δάχτυλά της. «Πρέπει να φύγει, Φωτούλα», είπε η Αλεξάνδρα, η φωνή της τρέμοντας από την καταπιεσμένη οργή. «Δεν μπορώ να τον βλέπω. Κάθε φορά που τον κοιτάζω, βλέπω την αποτυχία των σχεδίων μου». Η Φωτούλα, με την υπομονή ενός Αγίου, την κοίταξε. «Αλεξάνδρα, δεν είναι ο εχθρός σου. Είναι απλώς ένας άνθρωπος που βρέθηκε στη μέση μιας καταιγίδας που εσύ ίδια ξεκίνησες». Κεφάλαιο 3. Οι σκιές του παρελθόντος. Εδώ η ιστορία επεκτείνεται με αναδρομές στο παρελθόν της Αλεξάνδρας, τον θάνατο του συζύγου της, την πίεση για την επιβίωση του μαγαζιού και την εμφάνιση του Μάνθου ως μοιραίου παράγοντα. Το παρελθόν δεν είναι ποτέ νεκρό. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός που αναπνέει στους τοίχους της έπαυλης. Κάθε βράδυ, όταν η Αλεξάνδρα κλείνει τα μάτια της, οι φωνές του παρελθόντος την επισκέπτονται. Το «γιατί σε μένα» δεν ήταν πια ερώτηση,
Ήταν μία προσευχή που έμενε αναπάντητη. Η Αθήνα έξω